Εδώ. Έχεις δει ποτέ τόσο λεπτομερή σκίτσα από τα όργανά μας? Για να μην μιλήσω για τον τρόπο που έχει βγει να κάνει αναισθησία στους ασθενείς του. Είναι από τους καλύτερους επιστήμονες που έχουμε. Δημήτρη, αν καταλάβω ότι είσαι χριστιανός, δημένος με τα ρούχα των Μπολσεβίκων, θα είναι τελευταία σου επιστήμη στο βιβλίο. Κατάλαβες! Από παιδί μου άρεσε να ζωγραφίζω να μας δείξει άλλη εικόνες, τα περίεργα πρόσωπα που έβλεπα σε τράμικες εκκλατείες. Μου άρεσε να παρατηρώ έντονα και να ζωγραφίζω τις κινήσεις του. Όταν επέστρεφα σπίτι, κάθε εικόνα που είχα δει, την αποτύπωνα, όλα αυτά τα έντονα χαρακτηριστικά ήθελα να βρίσκονται στο χαρτί που είχα μπροστά μου. Μετά το γυμνάσιο, γράφτηκα στην Ακαδημία Καλών Τεχνών, στην Αγία Πετρούπολη. Βέβαια, ακόμα και τότε, ένα συνέστημα μέσα μου με έκανε να αναρωτιέμαι αν αυτό είναι ο σωστό δρόμο του χειρούργου στη δασκαλία. Πώς ήταν το ταξίδι σας? Ήτανε όλα πολύ καλά, σας ευχαριστώ. Να σας συστηθώ, Βέρα Ιγνατιέβνα Κέντρης. Είμαι γιατρός στο νοσοκομείο σας. Χαίρο πολύ, ο είναι για Σινένσκι. Ναι. Βλέπω τον γιατρό Βασιλεύτη, τον έχετε γνωρίσει. Από εδώ και ο καθηγητής Μιχαηλόφσκι. Είναι εξαίρετος φυσιολόγος. Χαίρο πολύ, γιατρέ. Βόηνο για Σινένσκι. Χάρηκα πολύ που σας γνωρίζω, γιατρέ. Έχουμε ακούσει πολλά για σας. Ο καθηγητής Μιχαηλόφσκι είναι εξαίρετος φυσιολόγος. Κάνει έρευνες και ασχολείται με τη μετάγηση αίματος και προσπαθεί να μετατρέψει τη νεκρή ύλη σε ζωντανή. Τι ενδιαφέρον. Επιτρέψτε μου όμως να στήσω και τη γυναίκα μου, Άννα Βασίλευνα Λάσκαγια. Χάρηκα πολύ, δόκτωρ Κέρι. Χαίρομαι πολύ για την ώρα. Κύριε Μιχαηλόφσκι, χάρηκα πολύ. Κύριε Μιχαηλόφσκι, αλήθεια πιστεύετε πως με τη μετάγηση. Να σας ρωτήσω, Άννα, ήσασταν κι εσείς γιατρός? Ήμουν σε ακόμα στη χειρουργία στο Κίεβο για πολλά χρόνια. Πολύ ενδιαφέρον. Και τώρα? Τώρα ασχολούμαι με τα παιδιά. Ο μεγάλος μας. Έχω ένα γιο τον Ίγκορ. Είναι 15 χρονών και είναι εξαίρετο στο σκάκι. Θα χαρώ να σας το γνωρίσω μια μέρα. Ανούλα, για τη δίκη μας σε πάλι, πες. Γιατρέ, πετροβολάνε έξω, γίνεται χαμός. Μην αποσπάτε ο νους σας, ο νους σας εδώ στην ασθενή. Γιατρέ, να φύγουμε, έχω πάμε για τα παιδιά μου και την οικογένειά μου. Τι είναι αυτά που λες? Έχω κι εγώ παιδιά, αλλά αυτός ο άνθρωπος μας εμπιστεύτηκε τη ζωή του. Όχι, ακόμα κι αν είναι πολύ χωρίς τα δύο, εμείς θα μείνουμε εδώ πέρα, στο δικό μας αγώνα, μέχρι αυτός ο άνθρωπος να πάει υγιή στο σπίτι. Τώρα στέγνωσέ το, κράτα σταθερά το πόδι. Ένα απόσπασμα των εργατών που υποστήριξαν το Συμβούλιο των Μπολσεβίκων, άνοιξε πυρ κατά των φλουρών της προσωρινής κυβέρνησης. Να δημιουργηθεί μια κοινωνία ανθρώπων ίσων μεταξύ τους. Στην πραγματικότητα όμως χτίζει μίσος και ζήλια. Μίσος απέναντι στον εξυπνότερο, τον πλουσιότερο και τον δυνατότερο. Γιατί να ζηλεύει κανείς? Είναι δύσκολο να το καταλάβει κάποιος. Η ζήλια θρέφει τον ίδιο της τον εαυτό. Δεν θέλει άλλη αιτία. Η ζήλια είναι μόνη, όπως και ο άνθρωπος που τη νιώθει. Αχ, Σοφία, πόσο δίκιο έχεις. Πάμε, κυρία Μιχαηλόφσκι, να σας βοηθήσω. Να σας συνοδεύσω στο σπίτι. Φαίνεστε αρκετά ταραγμένοι. Να σας βοηθήσω. Επιμένω. Όχι, ευχαριστώ. Στη ζωή μας εμφανίζονται δοκιμασίες και πειρασμοί. Πώς άλλωστε να μεγαλύσει, πώς άλλωστε να γεμίσει όλο αυτό το μεγαλείο της ζωής χωρίς δοκιμασίες και πειρασμούς. Είναι δύσκολο. Και τους κομμουνιστές και τους επαναστάτες.
Αυτό κατάσχεται υπέρ των φτωχών πλουλετάριων. Σου το είπα εγώ, γιατρέ. Να μην μπλέξεις μαζί μου. Τώρα... Άννα! Θα γίνω. Αλλά αυτό θέλει ο Κύριος. Να το σύμπαν είναι όπως μας το παρουσιάζουν οι ληστές. Πώς μπορούν να υπάρχουν τόσα άπειρα πλούτη και ομορφιά στην πλάση. Χειροτονήθηκα διάκονος και μέσα σε 2 εβδομάδες χειροτονήθηκα ιερέας. Μετά από 2 χρόνια άκρη μοναχός με τον όνομα Λουκάς και χειροτονήθηκα επίσκοπος. Λουκάς, παιδί μου. Και τι ρωτούσε? Με συγχωρείτε, πάτερ, η συνήθεια. Πως έχετε μπλέξει την εκκλησία και πως έρχεται αντίθετη με την επιστήμη. Να τους εξηγήσει, παιδί μου, πως είναι αντιεπιστημονικός ο ηλισμός. Και πως αληθινό δεν μόνο ότι βλέπουμε τα μάτια μας, και ότι χωράει ο νους μας. Χαίρετε, Βαλεντίν Φελίξοβιτς. Χαίρετε. Λουκάς, παιδί μου. Συγγνώμη, πάτερ. Συγγνώμη σας και θα αφαιθείτε ελεύθερος. Τι σχέση έχετε με αυτή τη γυναίκα που μένει στο σπίτι σας? Έχετε συνάψει εγκληματική σχέση με τη σύζυγο του Μιχαηλόφσκι? Τη βάλατε να σκηνοθετήσει τη δολοφονία του άντρα της, ώστε να μοιάζει με αυτοκτονία? Αυτές οι ατοησίες, αυτοί οι λογισμοί. Ο Θεός δεν θέλει αυτούς τους λογισμούς. Ο Θεός, σταματήστε να το λέτε αυτό. Σταματήστε να μιλάτε για Θεό. Δηλαδή δεν το αρνείστε. Ποιος μπορεί να κάνει θαύματα? Θεός. Ο πατέρας. Ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Μπορούν να αναστήσουν ακόμα και νεκρούς. Δηλαδή ένας